κορίτσια μου, τι μου κάνετε? Ελπίζω να είσαστε πάρα πολύ καλά και να συνεχίζετε να είσαστε μετά από αυτό το βίντεο, γιατί σήμερα είχα πάρα πολύ έμπνευση και αποφάσισα να κάνω ένα βίντεο με προϊόντα μακιγιάζ που δεν έχω χρησιμοποιήσει ποτέ, και ο βασικότερος λόγος που δεν τα έχω χρησιμοποιήσει είναι, από ό,τι καταλαβαίνετε, γιατί υπάρχει κάποιο χρώμα. Και γενικότερα εγώ δεν κάνω πάρα πολύ έντονα μακιγιάζ, δεν βάζω πολύ έντονα χρώματα, είναι πολύ συγκεκριμένα αυτά που μου αρέσουν στην καθημερινότητά μου, οπότε είπα why not, ας τα δοκιμάσουμε χωρίς να ξέρω τι θα συμβεί, χωρίς να έχω ξαναδοκιμάσει τα προϊόντα και χωρίς να έχω τεστάρει κάποιο αποτέλεσμα μακιγιάζ. Οπότε πήρα τα προϊόντα, τα άνοιξα, τα χρησιμοποίησα, το αποτέλεσμα είναι αυτό, δεν με έχει ενθουσιάσει, ίσα ίσα που σκεφτόμουν αν θα το ανεβάσω ή όχι το βίντεο, αλλά επειδή στο Instagram μου ζητήσατε να το ανεβάσω, θα το ανεβάσω μόνο και μόνο για να δούμε τα προϊόντα, γιατί σαν αποτέλεσμα δεν με έχει ενθουσιάσει, να πω την αλήθεια μου. Πάρα πολύ έντονο, πάρα πολύ λαμπερό, παρά είναι λαμπερό δηλαδή ακόμη και για τα δικά μου γούστα, αλλά υπάρχουν κάποια προϊόντα τα οποία είναι πολύ ωραία και ίσως να κρατήσω μετά από αυτή την δοκιμασία. Για να μην λέω όμως πάρα πολλά, πάμε να δούμε το βίντεο και περιμένω πάντα τα σχόλιά σας. Θα ξεκινήσω με ένα primer που έχω ακούσει πάρα πολύ καλά λόγια, δεν το έχω δοκιμάσει ποτέ για κανέναν συγκεκριμένο λόγο, απλά δεν το έχω δοκιμάσει ποτέ και είναι της NYX, το Total Control Drop Primer, είναι έτσι στα γονίτσες. Μπορείς να το βάλεις, λέει, εδώ στο κουτάκι και στο πινέλο, αλλά και απευθείας στο πρόσωπο. Εγώ εννοείται ότι θα το βάλω απευθείας στο πρόσωπο. Και θα το απλώσω με τα χέρια. Πολύ ωραία αίσθηση και ανάλαφρο πολύ. Θα συνεχίσω με foundation, αλλά foundation δεν είχα κάποιο που να μην έχω δοκιμάσει, οπότε αποφάσισα να βάλω ένα τυχαίο αγαπημένο μου foundation, το Tanti Doll Ultra Wear της Lancome. Σας το έχω ξαναδείξει, είναι ένα από τα αγαπημένα μου. Αυτή η απόχρωση τώρα που έχω πάρει και λίγο χρώμα, δεν ξέρω αν θα είναι η ιδανική. Ναι, καλή είναι. Θα βάλω μια ελαφριά στρώση, θα περάσω από πάνω το concealer και θα ξαναπεράσω foundation. Νομίζω ότι έτσι κάθεται λίγο καλύτερα το concealer. Μετά από τις πολλές δοκιμές που έχω κάνει, να το βάλω πάνω από το foundation, κάτω από το foundation, έχω συνειδητοποιήσει ότι γενικότερα θέλει λίγη δοκιμή να δείτε πώς θα σας κάτσει καλύτερα το concealer. Τώρα για concealer θα πάρω ένα που το έχω ξαναχρησιμοποιήσει μεν, αλλά δεν σας το έχω δείξει σε βίντεο νομίζω, αν δεν με γελάει το μυαλό μου αυτό που έχει μείνει πια πριν πάμε διακοπούλες. Laura Mercier Flawless Fusion Ultra Longwear Concealer. Εντάξει, το ξέρετε από την αρχή, από όταν έχω πρωτοξεκινήσει να κάνω βίντεο, ότι αγαπώ Laura Mercier. Γενικότερα έχει πάρα πολύ ωραία προϊόντα και αυτό το concealer είναι ένα από τα αγαπημένα μου και ένα από τα καλύτερα που έχω δοκιμάσει τώρα τελευταία, μαζί με τις NARS. Πολύ ωραία κάλυψη, πολύ ωραίο αποτέλεσμα, απλά δεν σας το είχα δείξει ποτέ. Οπότε θεώρησα ότι πρέπει να μπει σε αυτό το βίντεο. Καλύπτω και κοκκινίλες ή σημαδάκια με το concealer. Είναι ωραίο, πολύ καλυπτικό. Έχει έτσι κρεμώδια αίσθηση. Θα το απλώσω με ένα πινελάκι. Πού είναι αυτό το πινελάκι? Να το. Έχω πνιγεί εδώ με τόσα μπλιμπλίκια. Και θα ξαναπεράσω λίγο από το foundation μου από πάνω, ίσως με ένα άλλο πινέλο για να κάνει πιο έντονη κάλυψη. Εντάξει, έχετε συνηθίσει να βάζω τώρα πολύ bronze foundation και πολύ σκούρο. Και ίσως αυτό σας φαίνεται λίγο άσπρο σε μένα, δηλαδή σίγουρα φαίνεται, παρότι είναι η κανονική μου απόχρωση. Η απόχρωση που πρέπει να φοράω, αλλά πάντα το καλοκαίρι παίρνω πιο σκούρο το foundation. Και perfect. Συνεχίζω τώρα λοιπόν με αυτή τη δύσκολη επιλογή των ματιών. Έχω πάρει εδώ πέρα ό,τι πιο έντονο χρώμα είχα, ό,τι δεν θα έβαζα ποτέ. Θέλω λίγο σε αυτό το βίντεο να ξεφύγω και λίγο από τα κλασικά μου που κάνω, ξέρετε, τα αγαπημένα μου είναι τα πιο bronze, τα πιο φυσικά, τα πιο λαμπερά μακιγιάζ, αλλά είναι ελάχιστες φορές που έχω βάλει χρώμα στο μακιγιάζ μου και σήμερα λοιπόν που είπα να δοκιμάσω προϊόντα που δεν έχω ξαναδοκιμάσει, κοιτάξτε εδώ τι παίζει. Μοβ, μπλε με glitter, μπορεί να βγει λίγο σκούρο και χειμωνιάτικο, αλλά θέλω να τα δοκιμάσω. Τα δύο είναι της NYX, είναι αυτό εδώ το eyeliner, mauve eyeliner που είναι και πάρα πολύ μεγάλο trend. Γενικά η mauve αποχρώσεις είναι πάρα πολύ μεγάλο trend και τώρα οι πιο λιλά αλλά και προς το χειμώνα οι πιο έντονες mauve αποχρώσεις. Και αυτό εδώ, το οποίο έλεγε, το έβαλα με το χέρι μου για να το δοκιμάσω λίγο, ότι κάνει ένα glossy αποτέλεσμα αφήνει
Και αυτό εδώ θα το χρησιμοποιήσουμε για λάμψη. Δεν έχω ιδέα πώς θα το... Είναι της Urban Decay, παιδιά. Liquid Moon Dust. Συγγνώμη, δεν το ανέφερα. Δεν έχω ιδέα πώς θα τα βάλω, πώς θα τα συνδυάσω. Έχω βέβαια και μια παλέτα για safety. Είναι της L'Oréal Paris η Cherry My Cherie, η οποία είναι ολοκαίνουργια και γι' αυτό δεν την έχω δοκιμάσει. Μόλις την παρέλαβα και την έχω φέρει εδώ για να σιγουρευτούμε ότι όλα θα πάνε καλά, γιατί βλέπετε ότι είναι στις αποχρώσεις μου. Έχει δηλαδή και πιο κόκκινα και πιο χρυσά και πιστεύω ότι θα βοηθήσει σε αυτό το μακιγιάζ. Την ανοίγω, να τα καταφέρω. Και τώρα λοιπόν ας δούμε τι θα δούμε. Ειλικρινά σας λέω, δεν έχω δοκιμάσει τίποτα, δεν έχω ξανακάνει αυτό το μακιγιάζ, δεν ξέρω καν τι πρόκειται να κάνω. Απλά θέλω να δοκιμάσω αυτά τα προϊόντα. Θα βάλω από την παλέτα της L'Oréal αυτό εδώ, το οποίο θα το χρησιμοποιήσω σαν βάση. Λοιπόν, δεν ξέρω αν ήταν σοφή η επιλογή να βάλω αυτό σαν βάση που έχει κάποια ιριδίζουσα στοιχεία. Και τώρα θα πάρω αυτό εδώ, Dirty Talk Eyegloss από την NYX. Μου αρέσουν πάρα πολύ το glossy μακιγιάζ στα μάτια. Θα το πάρω φαντάζομαι με το χέρι και θα το βάλω σε όλο το κινητό βλέφαρο. Δεν ξέρω αν φταίει το ότι έβαλα από κάτω σκιά με shimmer, αλλά δεν είναι απόλυτα glossy, δηλαδή δεν είναι αυτό το αποτέλεσμα που μπορείς να κάνεις βάζοντας πραγματικά ένα lip gloss στο κινητό βλέφαρο και έχει αυτό το τέλειος super glossy αποτέλεσμα. Αλλά και όταν το δοκίμασα στο χέρι μου δεν είχε αυτό το super glossy αποτέλεσμα. Αφήνει μια ωραία γυαλάδα και επειδή δεν ξέρουμε τι θα κάνουμε, δεν υπερβάλλω πάρα πολύ. Ίσως να χρειαστώ και ένα πινέλο. Ναι, με το πινέλο γίνεται πιο έντονο. Κοιτάξτε, σε μια διαφορετική απόχρωση νομίζω ότι αυτό το eyegloss θα ήταν τέλειο και για κάθε μέρα. Απλά είναι προφανώς λίγο έντονο το μοβ. Αναρωτιέμαι πραγματικά τι θα βγει από το σημερινό μακιγιάζ. Και όσες δεν φοβάστε τα έντονα χρώματα, νομίζω ότι είναι μια πολύ εύκολη λύση κάτι τέτοιο. Θα το σβήσω λίγο με ένα πινέλο, πηγαίνοντας το προς τα πάνω, έτσι, για να έχει ένα πιο χαλασμένο εφέ. Και έτσι θα μπορούσατε να το αφήσετε. Είναι πολύ μεγάλο trend αυτό το λιλά αποτέλεσμα που αφήνει. Και ταιριάζει και πάρα πολύ σε όσες έχετε πράσινα μάτια. Το μοβ πραγματικά βγάζει προς τα έξω το πράσινο. Και όντως αφήνει έτσι μια glossy αίσθηση, χωρίς εγώ να το νιώθω glossy. Αφήνει ένα gloss αποτέλεσμα στο χρώμα. Τώρα ειλικρινά δεν ξέρω τι να κάνω πάνω σε αυτό. Νομίζω ότι θα πάρω από την παλέτα αυτή τις σκούρες εδώ αποχρώσεις για να δώσω έμφαση στη γωνία, στην εξωτερική γωνία. Θα πάρω αυτήν, την καφέ, λέω. Τι λέτε? Μακάρι να μπορούσατε να μου απαντήσετε. Γενικότερα επειδή δεν ξέρω τι κάνω, δεν το έχω ξαναδοκιμάσει αυτό το μακιγιάζ ούτε αυτά τα προϊόντα, θα παίρνω όσο πιο λίγο γίνεται από την κάθε σκιά, έτσι ώστε να μην έχουμε απώλειες, λέω. Θα βάλω και λίγο, πολύ λίγο από κάτω. Δεν είναι κακό, παιδιά, πάρα πολύ ωραίο είναι. Και συνεχίζω με το eyeliner, αυτό το mauve eyeliner της NYX. Δεν έχω ξαναβάλει mauve eyeliner, αλλά ξέρω ότι τα χρώματα στο eyeliner είναι τρομερή τάση. Strictly vinyl. Και θα το βάλω κανονικά σαν eyeliner. Έρχομαι πιο κοντά. Τέλειο χρώμα. Τέλειο. Είναι και λίγο neon και δίνει απευθείας. Συνεχίζω. Και αφού προσπάθησα να φτιάξω λίγο το eyeliner, θα σας πω ακριβώς τι με δυσκόλεψε. Ακριβώς επειδή είναι vinyl, δεν είναι μάλλον για να κάνεις eyeliner, αλλά να κάνεις art, body art. Γιατί με το που το κάνεις έτσι, δεν θα το τρίψω να το δείτε, με το που στεγνώνει και το τρίβεις, να, δείτε εδώ στο χέρι, φεύγει. Οπότε δεν βοηθάει πάρα πολύ στο να γίνει eyeliner κανονικό. Μπορεί να βοηθούσε να ήταν ωραίο στο να μπει σε όλο το καπάκι ή κάτι τέτοιο. Θα σας δείξω αμέσως τι ακριβώς εννοώ. Δίνει πάρα πολύ ωραίο χρώμα και πάρα πολύ φωτεινό, αλλά όχι για τον τρόπο που το χρησιμοποίησα πιθανότατα. Δείτε εδώ.
Λοιπόν, βλέπετε. Με το που το τρίψεις, φεύγει. Οπότε σίγουρα είναι για κάτι διαφορετικό από τον τρόπο που το χρησιμοποίησα, αλλά θα το φτιάξουμε, γιατί η γραμμή δεν γινόταν να γίνει, με το που γινόταν λίγο η γραμμή, έτσι λίγο έπιανε το χέρι, ακουμπούσε πάνω και χάλαγε. Οπότε ας ελπίσουμε ότι θα σώσουμε αυτό το μακιγιάζ με το Liquid Moon Dust Eyeshadow της Urban Decay, είναι αυτό εδώ, το οποίο είναι σε πινελάκι και πρέπει να σκεφτώ πώς θα το βάλω. Πώς να το βάλω? Να το βάλω επάνω στο eyeliner, να το βάλω στην εσωτερική γωνία. Νομίζω ότι θα το περάσω πάνω από το eyeliner. Δεν είμαι, παιδιά, ξετρελαμένη με αυτό που βλέπω και δεν έχω ενθουσιαστεί. Εντάξει, είμαι και τελώς έξω από το comfort zone μου. Οπότε πήρα αυτήν εδώ την χρυσή σκιά και προσπάθησα να τη βάλω μέσα και να την κάνω blend. Oops, sorry. Και έβαλα και ένα setting spray που δεν έχω δοκιμάσει, μόλις το άνοιξα από τα Sephora. Το έβαλα στο πινελάκι μου για να μπορεί να γίνει έτσι πιο λαμπερό. Πολύ λάμψη στο σημερινό μακιγιάζ. Και νομίζω ότι δεν θα πειραματιστώ παραπάνω με τα μάτια. Θα βάλω μάσκαρα πρώτα και μετά θα δω τι μου λείπει, γιατί σίγουρα λείπει μάσκαρα από αυτό το μακιγιάζ. Και μια μάσκαρα που δεν έχω δοκιμάσει, Excessive Lash Makeup Forever. Παρότι αγαπώ πάρα πολύ το brand, αυτή τη μάσκαρα δεν την είχα ξαναβάλει. Φαίνεται να έχει πολύ ωραίο βουρτσάκι, αλλά οι βλεφαρίδες μου έχουν κολλήσει. Έχει κολλήσει, παιδιά, από το eyeliner. Ωραία. Λοιπόν, αφού έβαλα και μάσκαρα και πραγματικά με έχει ταλαιπωρήσει αυτό το μακιγιάζ, γιατί είναι πραγματικά εντελώς έξω από αυτά που κάνω, έβαλα λίγο από το eye gel, πώς το λένε, eye gloss, εδώ ξανά, γιατί ήθελα να έχει αυτή την υγρασία το μάτι. Η μάσκαρα, οκ. Ήθελε λίγο πιο έντονο αποτέλεσμα, ίσως και ψεύτικες βλεφαρίδες σε ένα τέτοιο τόσο έντονο μακιγιάζ, για τα δικά μου δεδομένα. Και συνεχίζω με το μακιγιάζ του προσώπου, όπου, εντάξει, δεν θα πειραματιστώ και πάρα πολύ. Θα σας βάλω το Mini California από Benefit, προφανώς το έχουμε ξαναδείξει, το έχω ξαναβάλει, αλλά αυτή τη mini συσκευασία δεν την έχω ξαναβάλει, οπότε θεώρησα ότι είναι προϊόν που δεν έχω δοκιμάσει. Εντάξει, τέλειο. Θα βάλω αυτό που έχει λίγο κοραλή απόχρωση εδώ. Και συνειδητοποίησα, παιδιά, ότι δεν έχω κάνει τα φρύδια μου. Στα φρύδια δεν έχω κάποιο καινούριο προϊόν να χρησιμοποιήσω, οπότε θα βάλω αυτό το μολύβι της NYX. Σας το έχω ξαναδείξει, το έχω ξαναβάλει. Απλά λίγο θα τα γεμίσω και θα τα τονίσω, γιατί τα πέρασα και από πάνω με foundation. Οπότε θέλουν λίγο χρώμα. Ούτε κάποιο bronzer καινούριο έχω, οπότε θα βάλω το Jolly Bronze της L'Oréal Paris. Είναι αυτό που χρησιμοποιώ και αυτή την περίοδο. Και από γυαλάδες θα χρησιμοποιήσω αυτό εδώ της Bobbi Brown, Opaque Glow Highlighter Powder. Δεν το έχω ξαναδοκιμάσει. Ωραίο φαίνεται, δεν ξέρω πώς θα γράφει. Πάρα πολύ ωραίο. Στα χείλη θα χρησιμοποιήσω ένα μολύβι, πάλι της NYX, γενικά πολλά πράγματα της NYX δεν είχα δοκιμάσει. Matte Lip Liner, είναι αυτό εδώ, είναι ψιλοροζ, ελπίζω. Γενικότερα τα χείλη έχουν ένα χρώμα τώρα, παιδιά, είναι ένα κραγιόν, matte gloss βασικά, αυτά καινούργια της L'Oréal Paris, το οποίο δεν φεύγει. Κοιμάσαι, ξυπνάς και είναι εκεί. Δεν φεύγει με τίποτα. Τέλεια. Αυτό είναι λοιπόν, παιδιά, το αποτέλεσμα. Εγώ να σας πω την αλήθεια, δεν έχω ενθουσιαστεί, δεν είναι στα γούστα μου. Ίσως αυτό το μακιγιάζ, επειδή έχει πάρα πολύ λάμψη και το eyeliner και όλα, να μην ήθελε τόσο πολύ λάμψη στο κινητό βλέφαρο και να ήθελε κάτι πιο matte. Αλλά ήταν μια απόπειρα για ένα μακιγιάζ με χρώμα και προϊόντα που δεν έχω χρησιμοποιήσει ποτέ. Περιμένω και τις δικές σας απόψεις. Έχω βάλει ένα poll στο Instagram αυτή τη στιγμή, για να δω αν όντως θέλετε να ανέβει ή όχι, γιατί εγώ μπορεί και να μην το ανεβάσω αυτό το βίντεο. Θέλετε να ανέβει, κοιτάξτε εδώ. Οκ.
Ίσως λοιπόν ανέβει αυτό το βίντεο. Εγώ όμως σας τονίζω ότι δεν είμαι ενθουσιασμένη με αυτό το αποτέλεσμα. Δεν ξέρω τι δεν μου άρεσε. Ίσως έπρεπε να χρησιμοποιήσω διαφορετικά το eyeliner της NYX, το Vanilla Eyeliner, γιατί όντως έσπαγε και έτσι δεν με βοήθησε καθόλου να κάνω μια ωραία γραμμή eyeliner που νομίζω ότι θα τέριαζε πάρα πολύ. Το μπλε αυτό της Urban Decay μου αρέσει πάρα πολύ και μπορεί να χρησιμοποιηθεί και με πολλούς άλλους τρόπους. Στην εσωτερική γωνία δίνει ένα φως, αλλά οκ. Γενικά μάλλον δεν έπρεπε να βάλω τόσο glossy, λάμψη και όλα μαζί. Περιμένω πάντα και τις δικές σας απόψεις κάτω από το βίντεο. Πείτε μου τι θα κάνατε διαφορετικά, τι θα βάζατε αλλιώς. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το διαφορετικό βίντεο. Πείτε μου από κάτω και ιδέες σας για άλλα βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe και να πατήσετε το κουδουνάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για καινούργια βιντεάκια. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι. Σας φιλώ!